be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Αυτό μπορείς να κάνεις μόνο, δεν έχει κάτι άλλο που μπορείς να κάνεις, δηλαδή να φύγεις. Έχει καλό. Water. Oh, water. Wow water. Wow, water. Του. Ε. Ωραία μαλάκα το στομάχι μου γάμω το σπίτι του. Γιατί? Δεν ξέρω, κάνω διάρειες. Το πονάω. Γι' αυτό κάνεις αυγού. Τι κάνω? Και αυτό κάνεις αυγού. Ναι. Και δεν προξενιάς του αλλού, τώρα ακούω τη τέτοια του πώς είναι. Και πει ράντικα. Ωραία, με έχει πειράξει πολύ αυτή τη μαλακή. Κάτι θα μειώνει αυτό ναι, γιατί ακούγεται δύο φορές τη φωνή σας. Ωραία μαλάκα. Το ό,τι χειρότερο να πονώ στο μάκι σου με το χειρότερο είναι. Χωρίς πλάκα όμως. Γενετική πώς θα κάνεις? Μάλλον θα κάνω γιατί να βγω να τον πιάνει η χέση μου. Είναι τις χειρότερες περιπτώσεις αυτά ρε. Ειδικά η εμετή. Θα δώσω παίξιμο. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα ρε. Άμα πάω, εγώ θέλω αλλά θα γίνει μαλαγία. Σίγουρα θα γίνει μαλακία. Ναι. Και δεν κάνει και καλό. Νομίζω. Θα δείξει πως θα είμαι εκείνη την ώρα. Αυτό. Κάτω θα είναι. Παιδιά, sorry, πρέπει να πάω τουαλέτα, Δεν μπορώ να κρυφτώ, αλήθεια. Πάμε εδώ. Ω, μ' αρέσει πολύ αυτό το παιχνίδι τώρα, δεν ξέρω γιατί. Έχω εθιστεί τώρα. Άσε έχει ρε. Είναι να βρεις καλό λεπτό από την αρχή. Άμα βρεις καλό λεπτό από την αρχή, τέλος. Εγώ θέλω να αλλάξω τον παίχτη μου όπως τον έχετε αλλάξει εσείς που έχετε βάλει skin, έχετε πληρώσει να το βάλετε. Υπάρχει το μαγαζί που μπορείς να αγοράσεις αλλά για skins 1000 coins χρειάζεται. Ανάλογα με το skin. Τον έχω, μην έχω, τον έχω. Ωραίο. Ωραίος. Ωραίο δεν θα μου πει η θέση μου. Σίγουρα. Κάτσε να δω, ο άλλος χρειάζεται βοήθεια. No armor. Τον έχω πίσω. Dead. Οκ.
fixing my armor. Λέγαν κι άλλος. Γιώργο, ήρθες. Νομίζω να. Πάνω τώρα. Γενικά τα assault rifle είναι καλύτερα. Υπάρχει και legendary. Ναι, ναι. Φαντάσου πώς θα είναι. Και όπλο. Assault rifle. Ωραία, μαλακ. Έχει, ναι. Έχασες Γιώργο, τους κάναμε εδώ πέρα όπα. Και εγώ έκανα την τολέτα, όπα. Καλώς ήρθες. Thank you, ρε. Καλά περνάμε δε. Ναι, ούτε Γιώργο που έπιστες καν στο αυτό και πέθανες ήδη. Πάλι καλά που δεν μ' ακούω, έκανα... και τέτοιο. Εγώ κάτι τέτοιο. Η ίδια skin. Ναι ρε, αδέρφια είμαστε. Α, έτσι, Ναι ρε, Σε παρακάει. είμαστε brothers. Καλώς ήρθες. Και μάλλον θα πάρω μαλάκες άδεια τώρα, Για δεν ξέρω, θα κάτσω όλη την εβδομάδα μάλλον. Όντως. Ναι, είναι πολύ χάλια ρε. Στομαχόπονος μεγάλος αυτό, όντως. Είχα και 10 τις άλλες μέρες. Θα παίζεις και πολύ Rainbow Royale. Ρε, πού είναι το όπλα μου! Α, ναι, δεν είχα παίξει καθόλου. Αυτό δεν έχεις παίξει. Ο ψεύτης. Για να μου δώσετε τίποτα ρε, ξέρεις. Ναι, δεν ξέρω. Απατεώνα. Απατεώνα το παιχνίδι, δεν σου δώσα τίποτα. Τα χέψαν όλα Γιώργο. Τα χέψαν όλα. Εσείς πυροβολάτε. Όχι ρε, παταβαλάνε τον Γιώργο. Τώρα που μου είπες ψέματα, άμα παίρνεις να σηκωθείς θα τους φέρεις όλα, να ξέρεις. Εγώ... Δεν παίζει και fight και μου λέτε δεν παίζω. Με τον Γιώργο βαράω. Του πήρα το kill. Του KFA. Άμα ξανάρθει τον άτομα μου μην το βοηθήσεις. Γιατί μαλάκας Θα είναι. παίζεις μόνο. Γιώργο, Δεν σε βοηθήσουμε ρε. Εμένα. Ναι ρε, ναι. Γιατί! green, Έλα, Λέει έρχομαι, έρχομαι. ψέματα. Μαλάκα κι άλλα! up Ω τσεκούρια. 3. Άμα. Έλα Γιώργο, τέλειωνε. Αυτό, το πράσινο πλωτικό του είναι, γιατί το πήρε. Κλέψτε τα ρε, σιγά μην το ρωτήσουμε κιόλας. Μ' αρέσει, του βρήκα αυτό που χρειάζεται και είναι κάπως τίγινο ρε. Ρε, νόμιζα ότι πήρε το πράσινο όπλο ο άλλος, το assault. Όχι ρε. Τι θα τους κατοβρίσω μαγαριά σου λέω. Πάλι καλά γιατί του ήταν το Γιατί είναι όπλο. το παιδάκι. Γιατί το παιδάκι. Γιατί για να μου κλέψεις το όπλο. Καλά σου κάνω, τι. Εσύ μας κλέβεις τα kill. Ρε τα γάμι σου. Δεν κάνει Γιώργο, η αλήθεια πονάει. Δεν πονάει καθόλου γιατί είναι ψέματα. Το ψέμα που πονάει πιο πολύ μαλάκα.
Κοίτα που τώρα έρθει η μάνα μου και βάζει κάτι μισθέσεις και αυτά τόσο κινητό και κολλάω τώρα. Θα κρίσω το δικό μου. Μαλάκα, 50 γραμμή και με ένα Πού κινητό είναι το κολλάω. άνθρωπο. αποκλείεται. Αποκλείεται. Κάνει teleport μπροστά πίσω τώρα, ξέρεις. Ναι, αυτό κάνει με την τέννη, δηλαδή. Έτσι είναι. Δεν κολλάω πολύ, αλλά Όπως κολλάς τώρα εσύ, κολλούσα εγώ το τριπλάσιο πριν. Εμένα έμπαινε στο σπίτι και με έβγαζε πίσω εκεί που ήμουνα. Ω, φύγουμε με το τέτοιο. Με το Zeppelin. Αυτό. Πού το ξέρω, λέγεται. Έχω πολύ από ένα kill. Τι καλή ομάδα που είμαστε, μοιραζόμαστε τα kill. Ναι, εσύ το έκλεψες το kill, Γιώργο. Είμαστε καλή ομάδα. Πού είναι οι άνθρωποι. Τι άνθρωποι είναι, με γκόρε μου παίζουμε. Θα πάω πιο μακριά από σένα, χάχα. Για να δούμε. Αφού προχώρησες βρε κλέφτη απατεώνα. Μπορώ να λέω εγώ ότι είσαι κλέφτης. Λέει εμένα ο Πέτρος απατεώνα που παίζει GTA και κλέβει τράπεζες κάθε μέρα. Δεν κλέβω τράπεζες πια. Άσε βρε μαλάκα. Κλέβω τα ναρκωτικά των άλλων. Κλέβω όλο και τα σπίτια τώρα πιάνε. Όχι ρε. Έχεις εκεί την ομάδα να πούμε 100 άτομα και σγαμάτε όλους μαλάκα στο GTA μέσα. Ας βλέπουνε και μπαίνουν μέσα στα σπίτια μας να κλείνουν τα παράθυρα. Έχει γίνει η πόλη καμπόη. Όχι τώρα πια βγαίνουν ρε, γιατί και έφυγε άλλα άτομα κατάλαβες. Θα αφήνουν να ζουν. Αλλά πάλι κάτω είναι. Τα μαλάκα. Με πιάνει την άλλη φορά ένας απαγωγή. Και μου λέει τι έγινε. Εσένα? Ναι, άκου εδώ ποιον τώρα εμένα, Και μου λέει τι έγινε ρε μάγκα, πόσες φορές θα πέφτετε κάτω. Και του λέω ψηλέ, άραξε λίγο γιατί έχω μια GoPro στο κεφάλι μου. Μου δείχνει ότι έφαγα όλη σου την ομάδα μόνος μου. Οπότε αν μην έκανα να το καθαρίσω και εσένα τώρα, άραξε λίγο τα λόγια σου. Και μου έλεγε σας έχουμε και αυτά, σας έχουμε ρεμάξει και αυτά εκείνα. Του λέω οκ, θα μπορείς να μου δώσει ένα σέματό μου. Μου το δίνει και να δεις εγώ πόσο αντρικός είμαι Γιώργο. Να δεις ότι εγώ παίζω αντρικά. Έρχονται η ομάδα μου ίσα άτομα με τους αντιπάλους, έτσι. Αντρικά. Και λέμε σε 3 λεπτά ξεκινάμε να πυροβολάμε. Ούτε ένα δεν χάσαμε. Μαλακίες έχει. Άτομο. Low. Πιο low από low. Αφού δεν θες βοήθεια ρε μα. Τους γάμισες. Dead. Έχονται άτομα. Καλά. Έρχομαι George. 2-2 πάμε. Ομάδα έτσι. Κάτσε να σου φέρνουν. Όλη τους την ομάδα να μου φέρνουν. Δεν We πέφτω. need support 141. Move your asses please. Να σου πω, μου λες εμένα μου βγει Get fucked! Δεν θα το κάνω, γιατί έχω και εγώ άτομα τώρα με αυτόν τον τηλέφωνο. Ω, καλά, όλα είσαι στο κρύα ρε. Μαλάκα πες να είναι οι φίλοι μου αυτοί. Ναι, μπορείς να κουνήσεις λίγο τον κόλλο σου γιατί όντως και εμείς έχουμε άτομα πολλά. Εμένα λέει. Ποιον, Τι να ακούνεις τον κόλλο, δεν κατάλαβα. Ρε δίπλα μας, τσεκούρι. έλα, όταν θα λέω εγώ, Στο γάμισα όμως, έχει μείνει με ένα HP. τι το γάμισα, αφού με σκοτώνεις. Γάμο το βράχο. Δεν μαλάκα τι Το γίνεται. γάμισα, τι κινηθώς. Ρε και από πίσω μας έχει. Όχι, όχι. Ήρθαν κι άλλοι. Οι δικοί μας έχουν πεθάνει George.
Αφού σου λέω το μία ώρα θέλω βοήθεια. Πέτρο, δεν μπορούμε ρε, έχει εδώ και άλλα πολλά, και άλλα άτομα. Γεμάτο είναι. Όντως. Ναι. Γιώργο φύγε. Τσο γαμίσει. Πάω στο forge. Μα ο Γιώργος έχω γαμίσει σκόνο πλάκα. Θα πέτυχε. Μια χαρά. Τώρα Γιώργο θα με γαμίσουνε, δύσκολα πλάκα. Όχι, το έχω ρε, εντάξει, το σκάστε. Ω, νάντα. Νάντα, τα ακούω. Παιδιά, εγώ κρυφτώ τώρα, ξέρετε. Μισέ, θα δώσει την ώρα του λέω Γιώργο, πάω στο forge. Του τέχω. Ναι, ναι. Ω μαλάκα, τι είναι αυτός. Εντάξει, αυτός με δίνει και εμένα. Πάρε τώρα το κάρμα σου, Γιώργο. Να φύγουμε προς τα πίσω, όχι. Πάει μόνος του πάλι, Γιώργος, και τον ακολουθάμε κι εμείς. Και δεν έχεις λεφτά να μας ζωντανέψει. Τι λες ρε, κάτι αφορά στον κολλητό μου φέρει. Α, δεν ξέρω, δεν παίζουμε GTA, ξέρω. Μα έχω 3 viewers. Νάντα! Έχεις ήδη sniper. Ναι, εννοώ. Απλά έχω σάρτσα, θα ζωντανέψω τώρα. Watch me win! Να, watch me nene. Ναι, Γιώργο, όχι. Ο κύκλος, Γιώργο, γι' αυτό λέω. Όχι ρε μαλακά. Χαίρομαι πολύ. Γιώργο, τα λες πιο νωρίς αυτά, ρε γάμο εδώ. Τόση ώρα που έλεγα, ρε, ηλίθιο. Γιώργο, τώρα άστα. Τώρα εσύ είναι προς άστο. Ρε, θα γαμίσω ρε. Βλέπε εδώ, άστα ρε. Παίξε μέχρι να φάω, ρε. Μην αγχώνεσαι πέτα, θα γαμίσω. Σαλαχωροκέτες δεν παχαίνουν, Δεν ξέρω τα πλέον. Το λάδι έχει λείπει. Έχω 5 άτομα. Χωρίς. I'm in a very bad spot. No shit. Μαλάκα δεν γάμισε, δεν πέτυχε καν. Μαλάκα αυτή η χώρα πηδάνε, τι κάνουν αυτοί ρε μαλάκα. Πάλι δεύτερη γλυκάμε. Δεν ξέρω. Όχι, τρίτη. Ούτε καν δεύτερη. Εξαιτίας του Γιώργου. Το skin δεν μπορεί. Ρε μαλάκα, ο Γιώργος δεν ακούει ρε. Τι δεν ακούει, ρε. Του λέω, παίρνει μου το πιο νωρίς και δεν το λέει. Ρε, σου λέει μία ώρα το παιδάκι να πούμε πάμε πίσω στο forge και εσύ όχι, τους έχω περίμενα. Κάτσε, για να μην βρεις θα έχει φύγει. Περίμενε, κάτσε να έρθει. Γελάτε μου Πέτρο. Κάτσε να το πω και Ρε Γιώργο, σου λέω ρε μαλάκα. Πες μου ποιον. δεν ακούει. Όταν απαντήσει δεν. George, ρε σου λέω, πες μου πιο νωρίς να πάμε από εκεί. Δεν ακούς ρε μαλάκα. Α, εντάξει, θα πάρει. Γιώργο, εσύ έφταγες μαλάκα, γιατί σου έλεγα πάμε πιο νωρίς. Όχι, εσύ έλεγες. Τι λέει. Ρε, σου λέω, πες μου το πιο νωρίς και δεν το έλεγες ρε φίλε, γι' αυτό χάσαμε. Το σύνορα τι σου έλεγα. Τίποτα. Πριν, τι σου έλεγα πριν πεθάνουμε όλοι. Ότι Γιώργο, έρχομαι σε βοηθήσω. Τι, είπα Γιώργο πάω στο forge. Ρε, μα δικό μου λάθος τότε. Χαίρομαι πολύ. Έξυπνο κόμπλινγκ. Έξυπνο λαγό αιμορροειδές.
Όπα, έχουμε τον Fire Lord εδώ πέρα, παιδιά, ετοιμαστείτε. Τι έχεις τώρα μες τι έγινε. Ναι, κατάλαβα ρε, μαλακιά, εγώ έκανα μαλακίες. Μαλακιά, εγώ τους είχα γαμίσει χωρίς πλάκα. Πού θες να πάμε. Δεν ξέρω. Ο άλλος έβαλε crossing. Διαλέξτε όπου θέλετε. Πάμε crossing, ξέρω, δίπλα είναι. Οκ. Καλά είναι εκεί. Ναι, κάστρο είναι. Ωραία είναι. Ωραία είναι. Era αρκετά τα αστεία. Δεν στάθηκα τώρα. Ωραία. Ωραία. Θα πέσουμε κάπου κοντά όμως. eFood.gr. Τέτοια λέγε μου και πεινάω και δεν μπορώ να φάω μαλάκα. Πάει να πάω. Μα έτσι ρε μαλάκα να φάω. Αυτό ήταν λες και σου βρίσκε το σόι να ξέρεις bro. Ήταν πολύ κακό. Τι να σου πω. Μαλάκα έχει και δύο άτομα εδώ, Όντως. Ναι, Δεν το βοηθήσεις μάλλον. Άστα να πεθάνει. Αν βρεις ο γαμίς τη βοήθεια. Πλακανείς. Oh shit. Έχουμε και εμείς άτομα. Εμένα παράγεται ρε. Νομίζω ότι ήταν εχθρός ρε. Θα φέρω κύριο squad εδώ πέρα μόνος μου. Άλλο. You motherfucker! Ναι! Ναι! Πάμε! Ναι ρε μαλάκα! Του γάμισα! Άντε ψώμα ρε βλάκα μου, με χώσει κιόλας. Πάτω! Άκου και λέει τα παιδάκια, το παιδάκι τώρα μπορεί να κλαίει κιόλας. Δεν έχει δημιουργήσει ψυχολογικά. Δεν ακούγε ρε μαλάκα. Μαλάκα γεια σου. Θα παρατήσει το παιχνίδι για σένα ρε. Πάω πίσω το Fortnite, δεν μπορώ άλλο. Φαντάσου κάποιον να τον έβριζε ξέρω εγώ και μετά να έρχεται η μαμά του και να σου λέει γιατί τον έβριζε. Ναι. Μαμά όχι δεν με βρίζουνε και εγώ να συνεχίσω να βρίζω εκεί. Είναι το γαμημένο ρε. Τι θα τους έλεγες. Τι θα τους έλεγες. Όχι, α η μάνα με έβριζε εμένα η μάνα. Όχι ρε. Πες ότι τον έβριζες και τότε η μάνα και έρχονται και σου κάνει παρατήσεις ξέρω εγώ. Ναι, αυτό λέω. Τίποτα, θα έλεγα. Ναι. Συγγνώμη, ο αδερφός μου μικρός ήταν χθες. Σε έχω κάνει. Δεν παίζει, κάτι τέτοια θα κάνω. Ή μπορεί να μιλούσα κάτι και να είχα φύγει από το game. Ή να μην της μιλούσε. Ο Γιώργος κάνει AFK και μετά ακούσε ένα «Aaah!» Ναι, ναι. Είναι άχρηστος. Δεν μπορώ εγώ. Δεν μπορώ να κάνω. Εν τω μεταξύ μπαίνω με το mount μου μέσα στα κτίρια, δεν φεύγει καν. Ό,τι άλλο. Έλα καμός. Μάλλον επειδή είναι σπασμένες οι οροφές γι' αυτό. Θα έχεις κανένα πληρωτή. Έχετε κύκλος όπου να είναι, Δίπλα είμαστε, εντάξει. Εντάξει, δίπλα μας. Μέχρι να έρθει. μην ξεχαστούμε γι' αυτό. Ω, fuck. Εδώ που έχει το τσεκούρι μπορώ να το κλέψω. Ναι. Ναι, πώς. Α, το σφυρί. Όχι ρε μάνα. Και εγώ δεν είχα σκεφτεί αυτό, προσπαθούσα αλλά δεν καταφέρω. Τι μου είχε δώσει ρε μάνα, απίστευτο δηλαδή. Δεν είναι Ούλα χάλια. το εσύ. Δεν είναι χάλια, λέει. Ναι, Ρε, μπορείς να βγάλεις συνέχεια sniper αν θες. The fog sets Ω, in. Από το loadout. Μόλις τελειώσουμε το game, θύμισέ μου το σπόκο που κάνεις. Δύο λεπτά.
Εντάξει, να είμαστε τώρα. Ωραία, μάγα μου. Dame yo. Nice. Τσικούρια πήρε. Όχι, Αυτό που το αγαπημένο μου, ναι. το fire. Με τι το ανταλλάζεις? Με nothing. Άτομα! Τι έκανα ρε, πάω στο μόνος μου. Το σνάιπερ δικό μου. Να, Δικό μου αυτό. Μην το πάρει άλλος, μην το πάρει άλλος. Α, εσύ είστε, εντάξει. Αυτό είναι, αυτό είναι. Αυτό δεν είναι. sniper. Άμα το κάνεις update, γίνεται φωτιά. Α, ναι! Ναι. Γι' αυτό δεν καταλάβαινα αυτά τα όπλα τι, πώς γίνονται. Πόσο κάνω update, πόσα θέλει? 150. 150. 150 σάρτες νομίζω. Και λες που δώσω εγώ δεν πέντε για να το κάνω αυτό legendary. Καλά, γιατί τα έχεις ρε Πέτρα, τα έχεις το νομίζεις. Λοιπόν, μπαίνεις εδώ πέρα και υπάρχει το Upgrade up. force. Ναι, Weapon ναι. 1 θα πατήσω, όχι weapon 2. 130. Μόνο ένα μπορείς να κάνεις update. Ναι, δεν μπορείς άλλο. Ναι, μόνο- 130 θέλει. 150 δεν κάνει το legendary. 130. Και το Monfer 80. Fog is coming! Τι, Πάτα search και όταν πάμε σε ένα άλλο μαγαζί το φτιάχνεις. ναι. Τώρα δεν πάει να μάθει όμως. Τι φεύγουμε. Έλα από εδώ, από αυτή τη μεριά. Μίλαγα παίχτης είναι αυτό. Όχι. Βλέπει οι παίκτες φαντάσματα. Ποιος μιλάει? Ωχ, ο Σρεκ! Πούντος. Α, εδώ πέρα ο πράσινος, ο Ω, Σρεκ. Τι είπες ρε! Ρε, θυμάσαι ρε το παιδί σου στο live stream που παίξες μαζί? Ναι. Α, ο Σρεκ! Α, αυτό. Ω, βλέπω κάποιον. 42 νομίζω ήταν. Πάλι σε έφτασα άχρηστε. Βρε, δεν γαμίσου. Ο άλλος δεν σαν όνομα που βάλε, μόνο αριθμούς έβαλε. Ναι. Hey, 6-2! Όπα, άτομα. Πάρε search Πέτρο εδώ, legendary. Τα είδες άτομα και μέσα πάνω. Όχι. Θέλω ακόμα. Ω, θέλω ακόμα ένα. Ναι, εδώ. Τι είναι, ρε. Low, κότα μπράβο. Ωραίος! He got fuck. Οκ. Τα πήρε τα πάτσε όλα εγώ. Πήγαινε στο... Πηγαίνετε Forge τώρα να στο φτιάξεις. Forge για να προλάβετε. Όλα καλά. Ναι. Απλά πήγα Μεξικό χθες. Και πώς ήτανε. Μεξικάνικο. Γι' αυτό έχεις τις διάρκειες σήμερα. Γι' αυτό έχεις τις διάρκειες σήμερα. Ναι ρε μάλα. Ω, άρα τον πήδηξα. Ναι, εγώ δεν βρίσκω το φόρτο, μπράβο. Εκεί είναι, εδώ, Το βρήκα, εδώ. το βρήκα. Λοιπόν, upgrade. Θέλω 2. Κάτσε να κι εγώ upgrade αν προλάβω τώρα. Είναι.
Πήρα κάποια Εντάξει, σάτ. εντάξει. Το έκανες, ωραίος. Ωρε μαλάκα, είναι μακριά ο κύκλος. Έλα και θέλω να κάνω ένα upgrade γάμο. Πάμε στη ζούγκλα. Να προλάβω λες, μπορώ να προλάβω, ξέρω εγώ. Δεν θα Ένα προλάβω. λεπτό έχεις μόνο. Άνετα ρε. Ούτε ένα, 30. Ίσα ίσα νομίζω. Μα κάνανε η κίνηση μου και είναι και legendary αυτό. Ποια μην είναι. Ωχ, τι μαλακιά είναι αυτή Μαλαγία. Σκάει λίγο damage αλλά... Αντώ. Ωραίος, μια χαρά. Fuck! Move your asses! Πάμε people, πάμε people. Charge! Κοκκόμπουνες. Το καγκουρό μου. Το καγκουρό μου. Ο Γιώργος. Ω μαλάκα! Είδες, εγώ έρχεται πάνω σου και δεν μου φύγει το μάμα. Μια χαρά. Ούτε εμένα μου φύγει. Πάμε να σαρτζάρουμε, πάμε να σαρτζάρουμε. Δεν πρέπει να κλειστούμε εδώ. Γαμό! Δεν θέλω να πάω το μάρε μαλάκα. Τι ρε. Uh-oh. Άτομο. Έχει μέσα στο fort. Τι. Τα μπέργκερ είναι έτοιμα. Οκ, εντάξει. Το boost. Πάτωμα αυτό, πάτωμα. Έχει κανένα άρμο να μου πετάξεις ρε. Εγώ έχω zero. Έχω. Κάτσε. Ναι. Να είσαι καλά. Ωπ, τα όπλα. Είναι έτοιμο. Εδώ έχω heals αν θέλετε. Το χείλι έχω full. Όχι για να έχεις full, για να κρατάς μαζί σου. Θα έρχομαι πάνω να κραφτάρω. Όχι, έχω 10 πάνω. Πλάκα τα μαγαζάρια είναι το καλύτερο γιατί πέφτουμε, παίρνουμε και τα 3 SS και καταφτάνουμε μπαμ. Καλά είναι, έχει πολύ loot εδώ. Let's get some snipes. Κάποιος πεθαίνει. Όχι εγώ πάντως. Ούτε εγώ. Ούτε εγώ. Α, ο 666 6. Εδώ. Πρέπει να φύγουμε από εδώ. Μα δεν ξεκούω άλογα. Κοντά μας. Ναι, και εγώ το ακούω αυτό. Και δεν είναι καθόλου καλό. Πάμε πάνω. Πού πάνω πάνω. Όχι ρε μαλαγιά είναι εκεί. Μαγάρι. Εδώ στη γέφυρα είναι καλά. Βλέπεις όλο το map σχεδόν. Ωραία. Απλώς και εμείς η γέφυρα να έχουμε μεγάλη κόλλησα. Να βαράνε Άντε. αργή. Low. Έχει κάποιος από πίσω. Το mount. Low, πάρα πολύ low. Έχει άλλον στο 124. Είναι πάρα πολύ Και αυτό. πάνω στο 57. Πέτρα πρόσχε. Μας το είχε εκεί μέσα. Ένας με κέρατα, ναι, εκεί έτσι τον άφησα low ρε, μην έχω συνάντου. ωραία. Βγήκε έξω. Μαλάκι θα κάποιον από εδώ και... Έλα είναι low ρε μαλακα όλοι. Από κάπου ανεβαίνουνε. Όχι είναι ο Τζόρτς από εκεί, μη φοβάσαι.
Ο Τζος πήγε να πάρει τα μπέρκερ. Ω ναι, το μαλάκα. Χωρίς armor. Χωρίς armor. Low. Πάντω να μπρο. Δεν πεθάνει. Άμα πεθάνουμε από αυτόν άρε, ζήλε μας μπρο. Εγώ πάω να φάω. Οκ, Έγινε, εντός. Θα πεθάνουμε. Θα τους κάτω. Έλα. Έλα, άμα δεν πεθάνεις και τώρα. Έλα, λέω, Μαλάκα, πάρα δεν πολύ τους low. βλέπω. Α, νάτος. Τον έφαγε ο άλλος, ωραία. Θα γίνει άλλο. Από πίσω μας, Γιώργο, φύγε, από πίσω μας. Εδώ μέσα τον όξα. Καλά το πάγω. Θα το σκότωνε το Γιώργο, ρε, αν ήταν εκεί μέσα. Θα τον ακούω μέσα, λέω, ρε. Είμαστε εδώ από πίσω. Ναι, εδώ μέσα, να έχεις δίκιο. Headshot. Δεν το πετύχαινε, ρε, Γιώργο. Πάμε! Έτσι ρε! Ο ένας χάρα από καιρό, ο άλλος πήγε να πεθάνει, εμείς οι δύο παίζαμε και άντε γεια! Ωρα μαλάκα. Πήρα καλά kills όμως, κάτσε να κλείσω το βίντεο. Got me